Ζαχαροπλαστείο Δεσλής, κοντά σας από το 1994. Πλούσια ποικιλία από ολόφρεσκα γλυκά δικής μας παραγωγής στην πιο γλυκιά γωνιά της κάτω Τούμπας. Προϊόντα φτιαγμένα από άριστα υλικά, μεράκι και φαντασία, τηρώντας αυστηρούς κανόνες υγιεινής. Ζαχαροπλαστείο Δεσλής. Ελάτε να μας γνωρίσετε και να γευθείτε τις γλυκές προτάσεις μας, όπως το φημισμένο προφιτερόλ μας, που παρασκευάζετε πάντα τη στιγμή που το παραγγέλνετε. Ζαχαροπλαστείο Δεσλής. Αναλαμβάνουμε υπεύθυνα και την κάλυψη catering κάθε είδους εκδήλωσης. Ζαχαροπλαστείο Δεσλής με γεύση και φαντασία. Παπάφιο 88 κάτω Τούμπα.